Μπλέκω σε στροφή και πέφτω πάνω σ' αρνιά. Όχι δεν είναι αρνιά, δεν είναι αρνιά. Όχι δεν είναι αρνιά, πάρ' το τώρα σοβαρά. Όχι δεν είναι αρνιά. Γεια σε όλους και σε όλες. Mike the Cretan ή Mike on the Bike, όπως θέλετε. Είμαστε σε ένα σχετικά ξεχασμένο κομμάτι ανάμεσα Καστέλι και Χερσόνησο είναι αυτός ο δρόμος, αλλά δεν περνάει άνθρωπος από εδώ πλέον. Θα ήθελα να σας πω 5 πραγματάκια σχετικά με το Τρανζάλ. Λοιπόν, πριν από λίγες μέρες έφτασα 4 μήνες κάτω από αυτού του μηχανακίου. Με ρωτάνε πολλοί φίλοι μου, γιατί Τρανζάλ? Ένας από τους βασικότερους λόγους που απαντάει στην ερώτηση γιατί Τρανζάλ είναι μια αγγλική λέξη. Budget. Δεν είχα πάρα πολλά χρήματα να διαθέσω, η αλήθεια είναι. Ήθελα παρόλα αυτά ένα μηχανάκι να μπορώ να κάνω πολλά πράγματα μαζί του. Δηλαδή να μπορώ να κινηθώ και στην άσφαλτο, να μπορώ να κινηθώ και στο χώμα, να μπορώ να το φορτώσω και αν θέλετε, επειδή η προηγούμενη μου εμπειρία με το Husky ήταν κάπως πικρή, να μην χρειάζεται να τρέχω στο μηχανικό κάθε 3 και λίγο. Από τα πρώτα μέτρα που θα κάνεις μαζί του, για να μην υπερβάλλω, τουλάχιστον από τα πρώτα χιλιόμετρα που θα κάνεις μαζί του, ότι είναι μαλακό. Δηλαδή έχεις ένα μοτέρ, ένα πάρα πολύ βασικό πλαίσιο, πάρα πολύ βασικά φρένα, πάρα πολύ βασικές αναρτήσεις. Δηλαδή έχεις ένα μοτέρ και γύρω γύρω τα άκρως απαραίτητα για να μπορεί να κινηθεί στον δρόμο. Οπότε, τι κάνει καλά αυτό το μηχανάκι με τα μέτρια φρένα, τις μέτριες αναρτήσεις, το μέτριο κινητήρα και το μέτριο σασί? Το πρώτο που είπαμε, δεν βγάζει πολλές λακιοβλάβες, πέρα από τις ιστορίες που κάθε μηχανάκι της έχει. Δεύτερον, θα το πάρεις, θα το φορτώσεις με μπαγκάζια, θα βάλεις πίσω και το φίλο, τη φίλη, τη γυναίκα σου αναλόγως τι έχεις. Αν δεν έχεις, φύγε μόνος και θα πας παντού. Θα περάσεις από κάθε τύπου δρόμο. Είτε είναι άσφαλτος, είτε είναι χωματόδρομος και δεν είναι απαραίτητο χωματόδρομος, δεν είναι πατημένος. Είναι καλό μηχανάκι ή δεν είναι καλό μηχανάκι? Όπως πάντα η απάντηση είναι κάπου στη μέση. Δεν είναι ούτε καλό μηχανάκι, δεν είναι ούτε κακό μηχανάκι. Είναι το μηχανάκι που είναι. Εξαρτάται εσύ τι θέλεις να κάνεις. Εάν είσαι τύπος της εκδρομής, εάν δεν σου αρέσει να το πολυκυνηγάς, δεν το πολύ ανοίγεις στον γκάζι, καλή ώρα. Εάν σου αρέσει να έχεις ένα μηχανάκι που θα κάνει σχεδόν όλα, και πόλη και εκδρομή και ταξίδι και. Εάν δεν έχεις να διαθέσεις ένα σκασμό λεφτά για καινούριο, εδώ είσαι. Θες κάθε μέρα άνεση, δεν θες κάτι το οποίο να σου βγάζει το λάδι, θες να χώνεσαι περιστασιακά σε χωματόδρομους, ας είναι και σχετικά δύσβατοι. Ωραία, μάλιστα. Αυτά είναι. Το σφεντήλι, παιδιά, καθώς η στάθμη του νερού υποχωρεί, το χωριό ανασταίνεται πάλι.
φανερώνεται. Έχει αποκαλυφθεί παλιοελεκτρία. Εσείς έχετε αιμονές με συγκεκριμένα σημεία που σας αρέσει να ράζετε, είστε τίποτα normal? Two hours later. Αυτά από μένα. Mike the Cretan. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βιντεάκι μου. Θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή. Να καβαλάτε τα μηχανάκια σας, παιδιά. Τα λέμε.